Παιδιά, καλησπέρα. Νικολαντίν για το PS4Forbes.gr στην τρίτη προσπάθεια unboxing του Witcher 3. Δυστυχώς, λόγω κάποιων τεχνικών προβλημάτων του iPhone, λέει σε παρακαλώ πάρε μου μια κάμερα, δεν κατάφερα να αποθανατήσω τις πρώτες δύο λήψεις από τα πραγματικά unboxing, οπότε θα δείτε πλέον ένα διαφορετικό unboxing. Την έχω ανοίξει ήδη τη συλλεκτική έκδοση. Παιδιά, μπορώ να πω ότι είμαι όχι ενθουσιασμένος, είναι μία από τις καλύτερες που έχω δει μέχρι στιγμής συλλεκτικές εκδόσεις που έχουν κυκλοφορήσει. Όπως και εσείς βλέπετε, το κουτί είναι τεράστιο. Είναι τεράστιο και ειλικρινά, παιδιά, είναι πάρα πολύ βαρύ λόγω προφανώς της φιγούρας. Το κουτί το βρήκα, τη συλλεκτική έκδοση τη βρήκα στα 145 ευρώ από ένα τοπικό κατάστημα. Τιμή την οποία τη θεωρώ πάρα πολύ τίμια. Το πρώτο πράγμα που παρατηρεί κανείς με το που ανοίξει την έκδοση είναι ότι υπάρχουν υπογραφές από τους δημιουργούς του παιχνιδιού. Εμένα μ' άρεσε αυτό, δίνει έτσι ένα πιο προσωπικό τόνο. Και στη συνέχεια υπάρχουν δύο αντικείμενα μέσα. Το πρώτο αντικείμενο είναι αυτό το κουτί που βλέπετε τώρα. Αυτό το Witcher Box, το οποίο το ανοίγουμε έτσι. Και περιλαμβάνει το artwork του παιχνιδιού. Πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, είναι κλασικό artbook. Κυρίως για αυτούς που τους αρέσει να μπαίνουν κυριολεκτικά στο παιχνίδι, να ασχολούνται με το μύθο, να ασχολούνται με την παραμικρή λεπτομέρεια. Πάρα πολύ ωραίο. Πολύ ωραία προσθήκη. Μετά έχουμε το μεταγιόν του Geralt. Το λύκο. Θα λέγα εντάξει, καλούτσικο, αρκετά στιβαρό, με λεπτομέρειες. Δυστυχώς τα μάτια δεν λαμπυρίζουν, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Παρ' όλα αυτά είναι ωραία προσθήκη. Μ' αρέσει που έχεις ένα αντικείμενο που θεωρητικά βρίσκεται, ας πούμε, και μέσα στο παιχνίδι κατά κάποιο τρόπο, δηλαδή σου δίνει έτσι, αυτή την αίσθηση. Εντάξει, ωραίο, συμπαθητικό είναι. Αν θυμάμαι καλά, πρέπει να κινήθηκε και η Black Edition του Xbox 360 για το Witcher 2. Μετά έχουμε το Blu-ray του παιχνιδιού. Εντάξει, κλασικό Blu-ray. Για να το ανοίξουμε κιόλας, να δούμε τι περιέχει μέσα. Μου φαίνεται ότι πρέπει να έχει κάποιες κάρτες, κάποιο χάρτη. Για να δούμε. Προσπαθήσω με κάποιο τρόπο να το ανοίξω. Για να ανοίξουμε το Blu-ray του παιχνιδιού, το οποίο θα φύγει προφανώς κατευθείαν για install. Και βλέπω να παίζω αρκετές ώρες σήμερα, δεν ξέρω πώς θα πάω αύριο στη δουλειά. Τέλος πάντων, ανοίγουμε το παιχνίδι. Blu-ray. Ένα μήνυμα από τη CD Projekt. Το soundtrack του παιχνιδιού. Μάλιστα, σε CD. Πολύ ωραίο. Ο χάρτης. Οκ. Να δούμε και το χάρτη. Η ποιότητα του χάρτη, εντάξει, δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Εντάξει, χαρτί είναι. Εντάξει, τέλος πάντων. Μετά έχουμε κάποια stickers. Ίσως θα μπορούσε να πάει κάποιο στην κονσόλα. L'Univers, The Witcher. Εδώ πέρα είναι, δεν έχω καταλάβει ακριβώς τι είναι εδώ πέρα, θα το μελετήσω μετά. Υπάρχει ένας κωδικός και το manual. Μάλιστα. Και τέλος, παιδιά, στη συλλεκτική έκδοση υπάρχει και το steelbook, του οποίου το artwork είχε γίνει leak καιρό τώρα. Είναι πάρα πολύ ωραίο, μου αρέσει πάρα πολύ και ειδικά για selected steelbook το προτείνω ανεπιφύλακτα. Είτε πάρετε τη συλλεκτική έκδοση, είτε πάρετε την limited edition. Και τέλος, παιδιά, πάμε στο δεύτερο αντικείμενο της συλλεκτικής έκδοσης, το οποίο προφανώς είναι και το πιο εντυπωσιακό. Σε αυτό το χώρο. Και δεν είναι παρά η φιγούρα του Geralt που μάχεται με το θηρίο. Παιδιά, η φιγούρα είναι εντυπωσιακότατη. Η λεπτομέρεια πραγματικά
τι να πω, τσακίζει κόκαλα. Είναι τεράστια φιγούρα, είναι στιβαρή, είναι πάρα πολύ βαριά. Το ένα σπαθί και η ουρά του τέρατος είναι αποσπόμενα. Μπορεί να τα βάζει εσύ βασικά. Θα φέρω λίγο την κάμερα για να δείτε κι εσείς λίγο καλύτερα τη φιγούρα. Είναι, εντάξει παιδιά, δεν υπάρχει. Είναι εντυπωσιακότατη. Οπότε κάπως έτσι λοιπόν κλείνει και η συλλεκτική έκδοση του Witcher. Θα έλεγα ειλικρινά, επειδή μιλάμε και για ένα open world RPG, ότι αξίζει να δώσετε το κάτι παραπάνω αν μπορείτε να τη βρείτε. Θεωρώ ότι εντάξει, μπορεί κάποιοι να ξεφεύγουν από το budget τους, αλλά ακόμα και αυτά τα 80 ευρώ που θα δώσετε παραπάνω από την κανονική έκδοση, παιδιά, αξίζουν 1000%. Αυτά λοιπόν από μένα. Ελπίζω το επόμενο unboxing να γίνει λίγο πιο επαγγελματικά, τέλος πάντων, έστω και αν πάντα θα είναι ερασιτεχνικό. Σας εύχομαι καλό παιχνίδι και τρέχω κι εγώ να εγκαταστήσω το Witcher 3. Out.